Λοιπόν, συνεχίζουμε τη δεύτερη ώρα του μαθήματος, επιστρέφοντας στην περιγραφή του καταχωρητή κατάστασης του εκπομπού και περιγράφοντας τα πεδία που θα συναντήσουμε. Το πρώτο πεδίο, όπως βλέπετε από την περιγραφή, μας δείχνει ότι έχουμε overflow, δηλαδή υπερχείληση, και αυτό σημαίνει ότι έγινε προσπάθεια νέας αποστολής δεδομένων πριν ολοκληρωθεί το προηγούμενο πακέτο. Άρα, αυτό δεν είναι σωστό. Έπρεπε πρώτα να είχε ελεγχθεί αν έχει τελειώσει κάποιο πακέτο και δεν βρίσκεται σε εκκρεμότητα κάποια προηγούμενη αποστολή και μετά να δοκιμάσουμε κάτι καινούριο. Collision σημαίνει ότι έχουμε σύγκρουση. Άρα, αυτό δείχνει ότι ξεκινήσαμε να στέλνουμε το σενάριο που σας περιέγραφα νωρίτερα, ξεκινήσαμε να στέλνουμε, αλλά και κάποιος άλλος ταυτόχρονα δοκίμασε εκείνη τη χρονική στιγμή να στείλει και έτσι τελικά δεν αποφεύθηκε η σύγκρουση. Repeat limit exceeded. Αυτό σημαίνει RLE. Προσπαθήσαμε, κάναμε αποστολή, ανιχνεύσαμε σύγκρουση. Τραβηχτήκαμε. Ξανακάναμε αποστολή μετά από λίγο, αποσυρθήκαμε. Πάλι πετύχαμε σύγκρουση. Αυτό δεν μπορεί να γίνεται πάπυρο. Υπάρχει ένα όριο. Όταν εξαντληθεί το όριο, θα εμφανιστεί με ένα αυτό το πεδίο για να μας πει ότι προσπαθήθηκε πολλές φορές και είχαμε αποτυχία. Μερικές φορές το βλέπετε και στον υπολογιστή αυτό σαν ένδειξη ότι είναι αδύνατο αυτή τη στιγμή να σταλεί μια πληροφορία που έχετε πει. Μπορεί να οφείλεται σε αυτήν εδώ την αιτία. Το πεδίο idle μας δείχνει ότι ο εκπομπός είναι αδρανής, άρα αυτό πρέπει να ελέγξουμε πρώτα πριν ξεκινήσουμε μια αποστολή, αλλιώς μπορεί να χτυπήσει overflow. Buffer, ένα πεδίο μπορεί να μπει στην ουρά, μάλλον αυτό είναι μία ένδειξη ότι ένα νέο πεδίο μπορεί να μπει στην ουρά αποστολής, ενώ κάποιο άλλο ήδη στέλνεται. Ίσως υπάρχει ένα μικρό χρονικό διάστημα επικάλυψης, δηλαδή όταν κοντεύει να τελειώσει το προηγούμενο πακέτο, για να μην χάνουμε χρόνο, αμέσως αυτό το πεδίο μπορεί να μας δείξει ότι μπορεί να ξεκινήσει η αποστολή. Ναι, δεν είναι idle ο εκπομπός, αλλά είναι σε θέση να δεχτεί ένα επόμενο πακέτο. Completed. Όταν ολοκληρωθεί η αποστολή, φαίνεται από εδώ. Άρα όλα καταλαβαίνετε ότι έχουν μια πολύ λογική σχέση τα πεδία. Δεν είναι κάτι δύσκολο να φανταστεί κανείς πώς θα τα χρησιμοποιήσει ή αν πάει να γράψει ένα driver, το ότι πρέπει να κάνει έναν έλεγχο ποιων πεδίων στην αρχή και ξεκινώντας η αποστολή, ποια πεδία στην πορεία και στο τέλος ποια πεδία για να δούμε ότι έγινε επιτυχώς η αποστολή και η λήψη των δεδομένων. Και η τελευταία ένδειξη, έχουμε αδυναμία ανάγνωσης από τη μνήμη προκαθορισμένων δεδομένων. Αυτό σημαίνει ότι εμείς του είπαμε μια διεύθυνση, αλλά αυτή η διεύθυνση δεν υπάρχει, δεν είναι προσπελάσιμη που του είπαμε. Αυτό σημαίνει ότι θα στείλει το πακέτο το σύστημα, γιατί δεν έχει δυνατότητα να αρνηθεί την αποστολή, αλλά θα έχει αναγκαστικά λάθος CRC, για να καταλάβει ο δέκτης ότι δεν περιέχει χρήσιμη πληροφορία αυτό το πακέτο. Αυτά που είδα μέχρι τώρα αφορούσαν τον πομπό. Με 3 καταχωρητές όλους και όλους δηλαδή, μπορούμε να ελέγξουμε ανετότατα τη διασύνδεση ενός μικροελεγκτή με το Ethernet και με κάποιον άλλο υπολογιστή. Στο receiver, receive status register, ο καταχωρητής ελέγχου λοιπόν ή κατάστασης λήψης του δέκτη. Το buffer not available, όπως βλέπετε, δείχνει ότι δεν υπάρχει available buffer για να αποθηκευτεί η καινούργια πληροφορία. Άρα λάθος, υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Δεν έχουμε χώρο να αποθηκεύσουμε το καινούριο που μας έφτασε. Το received είναι ένδειξη ότι έφτασε με ένα καινούριο πακέτο, αλλά βέβαια αν υπάρχει και λάθος ταυτόχρονα, το ότι έφτασε δεν μας λέει τίποτα. Αν έφτασε λάθος πρέπει να το κάνουμε discard. Δεν έχει χρήσιμη πληροφορία. Και το overflow, ότι δεν μπόρεσε να γίνει για κάποιο άλλο, εν πάση περιπτώσει, λόγο, η αποθήκευση του πακέτου που έφτασε. Και πάμε να δούμε τους 4 καταχωρητές που ελέγχουν τις διακοπές, τα interrupts. Φυσικά, επειδή όλοι έχουν αντίστοιχα πεδία, δηλαδή το bit νούμερο 0 όλων αυτών των 4 καταχωρητών, αναφέρεται στην ίδια αιτία διακοπής. Άρα δεν έχει νόημα να εξετάσουμε ξεχωριστά 4 καταχωρητές, απλά την κάθε θέση τους ποια διακοπή ελέγχει. Σας είχα εξηγήσει ακριβώς τη διαδικασία. Δεν χρειάζεται να πω παραπάνω λόγια για αυτή τη διαφάνεια.
είναι η διαδικασία ότι, για παράδειγμα, δεν γράφουμε 1 όταν θέλουμε να επιτρέψουμε και 0 στο ίδιο πεδίο αν θέλουμε να απαγορεύσουμε. Γράφουμε πάντα 1, αλλά σε διαφορετικούς καταχωρητές όταν θέλουμε να επιτρέψουμε ή να απαγορεύσουμε. Και το 0 είναι ουδέτερο στοιχείο, δεν πειράζει τα υπόλοιπα το 0. Και να τα πεδία που υπάρχουν σε αυτούς τους 4 καταχωρητές, στην αντίστοιχη θέση τους. Δείτε λοιπόν ποιες αιτίες μπορούμε να αναγνωρίσουμε ως interrupts λόγω του Mac Controller. Το πρώτο μας δείχνει ότι ο καταχωρητής διαχείρισης ολοκλήρωσε το έργο του. Ο Maintenance Register δεν έχει να κάνει με την αποστολή ή τη λήψη δεδομένων, άρα αφήστε το στην άκρη, γιατί δεν μιλήσαμε καθόλου για τον καταχωρητή διαχείρισης. Αυτό όμως είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Αν ζητήσουμε διακοπές όταν ολοκληρώνεται η λήψη ενός πακέτου, αυτό θα πρέπει να το ελέγξουμε, να το επιτρέψουμε, να το απαγορεύσουμε τη διακοπή ή να το ελέγξουμε αν συνέβη μια τέτοια διακοπή από το bit νούμερο 1 μέσα στους καταχωρητές. Το Receive Buffer Not Available, εξηγήσαμε πριν από λίγο ότι δεν μπορεί να γίνει λήψη δεδομένων γιατί δεν υπάρχει ελεύθερος buffer. Το Transmit Overflow μπορεί να είναι αιτία διακοπής λόγω υπερχείλησης στον πομπό. Είπαμε ότι αν δεν έχει ολοκληρωθεί η αποστολή ενός πακέτου δεν μπορεί να ξεκινήσει η επόμενη, αλλιώς θα έχουμε overflow. Το Underflow, αδυναμία αποστολής γιατί δεν μπόρεσαν να βρεθούν δεδομένα. Η διεύθυνση που ορίσαμε ήταν λάθος των δεδομένων. Retry Limit Exceeded, το όριο επανάληψης το έχουμε εξαντλήσει και μπορεί να μας ειδοποιήσει το σύστημα και με interrupt για αυτή την αιτία. Και το νέο πακέτο μπορεί να μπει στην ουρά αποστολής. Αυτά τώρα μάλλον είναι για τον transmitter, transmit completer, τα περισσότερα, μάλλον όχι, και τα προηγούμενα ήταν για αποστολή, λάθος, δεν έχει να κάνει κάτι αυτό. Transmit completed λοιπόν, ολοκληρώθηκε η αποστολή του πακέτου που βάλαμε νωρίτερα. Ο εκπομπός είναι αδρανής, άρα ένδειξη ότι μπορούμε να στείλουμε κάτι καινούριο. Αυτό δεν θα το χρησιμοποιήσουμε. Και στον δέκτη, αν έχουμε overrun, που το είδαμε σαν πεδίο, σαν σημαία νωρίτερα, μπορεί να προκαλέσει διακοπή στο bit νούμερο 10, να την ελέγξουμε αυτή τη διακοπή από το bit νούμερο 10 αυτών των 4 καταχωρητών. Αυτό το τελευταίο είναι ένα σφάλμα που οφείλεται στην DMA προσπέλαση, που είπαμε ότι μόνο με DMA γίνεται η μεταφορά δεδομένων από την κύρια μνήμη στον Ethernet Mac Controller. Άρα, αν προκύψει κάποιο σφάλμα κατά την DMA μεταφορά, θα το δούμε σε αυτό εδώ το σημείο. Λοιπόν, ακολουθούν, παιδιά, 2 παραδείγματα, τα οποία σας τα δίνω σε assembly και έχει ενδιαφέρον, παρότι δεν θα μάθουμε assembly απ' έξω, ούτε θα σας ζητηθεί να κάνετε assembly στον ARM, αλλά επειδή τον ARM τον έχετε χρησιμοποιήσει στο εργαστήριο γράφοντας embedded C, θα ήταν χρήσιμο να δούμε λίγο σε επίπεδο συμβολικής γλώσσας κάποια παραδείγματα. Και μάλιστα, πριν ξεκινήσω από την συμβολική γλώσσα αυτών των παραδειγμάτων, θα γράψω τον κώδικα του κάθε παραδείγματος σε embedded C. Σε ένα σύστημα, όχι με τον τρόπο που κάνουμε ακριβώς την ανάπτυξη στο Freescale Kinetis K70 που χρησιμοποιούμε στο εργαστήριο, αλλά αν ξεκινούσαμε από την αρχή. Έστω ότι δεν είχαμε καθόλου βιβλιοθήκες και έπρεπε να γράψουμε κώδικα σε C που να ελέγχει κάποια πράγματα, όπως αυτά που δείχνουν τα 2 παραδείγματα εδώ, στον δέκτη. Θα γράψω λοιπόν στον πίνακα πρώτα, το τι θα έπρεπε να προετοιμάσουμε εάν πάμε να φτιάξουμε και να αναπτύξουμε κώδικα σε C. Πρώτα απ' όλα, το πρώτο πράγμα το οποίο σας έχω περιγράψει ότι χρειάζεται είναι να ορίσουμε, για να μην χρησιμοποιούμε κατευθείαν pointers σε απόλυτες διευθύνσεις, δηλαδή σε νούμερα,
θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε συμβολικά ονόματα, ώστε να γίνεται με αναγνώσιμο τρόπο η διαχείριση, η προσπέλαση, η ανάγνωση και η εγγραφή στους καταχωρητές. Έχω ίσως μιλήσει, δεν είμαι απόλυτα σίγουρος αυτή τη στιγμή, στο εργαστήριο, στο πώς ορίζουμε με τη βοήθεια structures τις δομές και τα ονόματα των καταχωρητών, ώστε να μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε μετά με ευανάγνωστο τρόπο. Ευανάγνωστος είναι η σωστή λέξη. Καταρχάς, παρατηρήστε το εξής. Μας χρειάζεται να έχουμε απόλυτη γνώση και απόλυτη κατανόηση του τι σημαίνουν αυτές οι διευθύνσεις. Όλοι λοιπόν αυτοί οι καταχωρητές που συναντάτε σε αυτόν εδώ τον πίνακα, επαναλαμβάνω, βρίσκονται σε γειτονικές διευθύνσεις. Ο πρώτος στη χαμηλότερη διεύθυνση είναι ο Ethernet Controller. Αυτός λοιπόν βρίσκεται σε μια απόλυτη διεύθυνση που θα την ονομάσω Ethernet Base. Δηλαδή, βάση των υπόλοιπων διευθύνσεων. Οι διευθύνσεις των υπολείπων καταχωρητών θα σχηματιστούν προσθέτοντας στο Ethernet Base το offset που βλέπετε εδώ πέρα στην πρώτη στήλη. Και βλέπετε ότι οι διπλανοί καταχωρητές απέχουν μεταξύ τους 4 byte. Κατά συνέπεια, μπορεί να φανταστεί εύκολα κανένας ότι ο κάθε καταχωρητής είναι καταρχάς 30 διάμπιτος. Είναι των 4 byte η διάστασή του. Έτσι λοιπόν, θα κρατήσουμε ότι η διεύθυνση μάλλον από όπου ξεκινάει ο πρώτος καταχωρητής αυτής της ομάδας είναι Ethernet Base. Αυτό μπορεί να το χωρίσει για παράδειγμα με ένα define κάπου. Να πω define Ethernet Base και δίπλα να βάλω 0χ, μία 30 διάμπιτη πλήρη διεύθυνση που ακριβώς δείχνει που αρχίζει ο πρώτος καταχωρητής, που είναι ο Ethernet Controller. Αυτό λοιπόν σημαίνει το Ethernet Base. Τα υπόλοιπα ονόματα, για να μην γράφω όλο το πλήρες όνομά τους, αφού όλα αρχίζουν με Ethernet underscore, θα χρησιμοποιήσω μόνο την κατάληξή τους, το CTL, CFG, SR κλπ. Τι κάνω λοιπόν? Ορίζω, έστω ότι είχα ορίσει define, αυτό το Ethbase, με μία τιμή τυχαία. Δεν θυμάμαι, αν ανοίξετε το manual θα βρείτε ακριβώς ποια είναι αυτή η διεύθυνση. Δεν έχει σημασία όμως αυτό. Στη συνέχεια, πρέπει να φτιάξω μία structure που θα την ονομάσω Eth, από το Ethernet, και στην οποία θα δηλώσω όλους τους καταχωρητές που βλέπετε εκεί. Αυτό που ξεκίνησα να λέω νωρίτερα όσον αφορά την περιγραφή των offset είναι ότι πρέπει να διακρίνω μήπως υπάρχουν καταχωρητές που βρίσκονται σε απόσταση μεταξύ τους και δεν είναι συνεχόμενοι. Αυτοί οι δύο είναι, γιατί έχουν διαφορά 4. Αυτοί είναι 14-18, για παρατηρήστε εδώ. Από το 18 μέχρι το 20 υπάρχουν 4 byte που δεν έχει αντιστοιχηθεί κάποιος καταχωρητής. Εδώ πρέπει κάτι να κάνουμε, θα δείτε τι θα γίνει. Μου λείπει μία 30 διάμπιτη τιμή στη θέση που θα αντιστοιχούσε στο 1C. Εδώ πέρα. Εδώ λοιπόν κάτι θα πρέπει να κάνω. Ας ξεκινήσω όμως από τα γνωστά. Το μόνο που λέω είναι ότι δηλώνω ως unsigned 32 bit, έστω ότι είναι ένας τύπος που έχω ορίσει νωρίτερα αυτός και ο οποίος δηλώνει integer μεταβλητές, ακέραιους αριθμούς δηλαδή, που όμως ξέρω ότι καταλαμβάνουν 32 bit. Συμβολικά το γράφω U32. Θα μπορούσα να είχα κάνει κάποια type definition νωρίτερα για να ορίσω αυτό το πράγμα. U32 λοιπόν, μόνο με το όνομα CTL που έχουμε εδώ. Στη συνέχεια, U32 με το δεύτερο όνομα CFG. Είναι σε συνεχόμενη θέση, προχωράω, δεν κάνω κάτι. U32 το τρίτο, SR. Ερωτηματικό. U32, μετά το SR έχουμε τον Transmit Address Register. Μετά έχουμε τον TCR, που είναι 30 διάμπιτη ποσότητα και αυτός. Στη 14 έχουμε τον TSR, 30 διάμπιτη ποσότητα και αυτός.
Στη 18 τον RBQ pointer, τον οποίο βάζω σε όλους τον ίδιο τύπο, βλέπετε, όλοι είναι 32-bit καταχωρητές, αλλά μετά τον RBQP υπάρχει το κενό που σας ανέφερα νωρίτερα. Δεν υπάρχει καταχωρητής στη θέση 1C του 16δικου, με offset 1C. Για να μην χαλάσει η αντιστοίχηση, γιατί αυτό το κάνω, ώστε με μία αντιστοίχηση τιμής στο που θα αρχίζει αυτή η structure, σε ποια διεύθυνση θα αρχίσει η structure, να μπορώ μετά να χρησιμοποιώ ονόματα. Πρέπει λοιπόν εδώ, σε αυτό που λείπει, να ορίσω ένα δικό μου. Η συνηθισμένη μέθοδος είναι να γράψω τη λέξη dummy1. Dummy είναι κάτι που δεν κάνει κάποια χρήσιμη δουλειά. Γεμίζει απλά το κενό. Συνεχίζω. U32 RSR. Ο RSR βρίσκεται στην 20. Στην 24 ο Interrupt Status Register. Στην 28 ο Interrupt Enable Register. Ο Interrupt Disable Register νομίζω δεν έχει κενό και αυτός. Ο IMR. Και τέλος ο MAN. Υπάρχουν και άλλοι πιθανότατα καταχωρητές, όπως των στατιστικών, που σας είπα ότι παρέλειψα μάλιστα. Σίγουρα, εκτός από των στατιστικών, υπάρχουν και κάποιες θέσεις στην 0x40 offset, στην μετατόπιση 0x40, που είναι εκεί που αποθηκεύω, μπορώ να αποθηκεύσω το ποια διεύθυνση θέλω να ορίσω για το Mac controller. Ποια Mac διεύθυνση θέλω να το δώσω. Είτε είμαι εργοστάσιο, είτε είμαι οτιδήποτε. Αυτά τα έχω παραλείψει για λόγους συντομίας, αλλά να ξέρετε ότι υπάρχουν και αυτά. Έστω λοιπόν ότι τέλειωναν εδώ οι καταχωρητές. Θα έκλεινα τη structure εδώ και θα έφτιαχνα και έναν pointer σε αυτή τη structure. Αστεράκι λοιπόν, pointer στη structure Ethernet. Έχοντας αυτά εδώ τα στοιχεία, αυτό τον ορισμό, θυμίζω και διευκρινίζω ότι αν υπήρχε κενό και μεταξύ οποιονδήποτε άλλων καταχωρητών, θα έπρεπε να το είχα γεμίσει με μια dummy 2, dummy 3, όσες χρειάζονταν, για να βουλώσω όλες τις τρύπες ουσιαστικά. Όπου υπάρχει τρύπα στις διευθυνσιοδοτήσεις, πρέπει να είναι καλυμμένη με κάποια μεταβλητή εδώ. Γιατί τι θέλω να κάνω μετά στη συνέχεια. Έρχομαι αριστερότερα, όταν ξεκινάει η αρχικοποίηση του συστήματός μου. Πρέπει να πω pointer Ethernet να μην ισούται με ό,τι θα μου έδινε για παράδειγμα μια memory allocation. Αν αυτό ήταν μια γενική structure στη C, αυτό που θα θέλατε να κάνετε είναι να δεσμεύσετε χώρο μέσω του λειτουργικού συστήματος. Για να δεσμεύσεις χώρο που δεν σε ενδιαφέρει αν θα σε πάει στη διεύθυνση 1000 ή στη διεύθυνση 1500 ή στην 3000, αλλά όπου βρει ελεύθερη θέση, τότε ναι, χρησιμοποιείς τη memory allocation της C. Εδώ δεν θες να κάνεις αυτό το πράγμα, δεν θες να πας στην τύχη κάπου και να δεσμεύσεις χώρο για αυτή τη structure. Θες όλες οι μεταβλητές να πάνε και να αντιστοιχηθούν σε συγκεκριμένες διευθύνσεις. Αυτό λοιπόν γίνεται θέτοντας αυτόν τον pointer σε... Για να μην μας χτυπήσει πρόβλημα, καλό είναι να κάνουμε και αυτό το casting μπροστά. Να πούμε λοιπόν αυτή την εντολή, ότι ο pointer αυτής της structure να δείχνει στο Ethernet base το νούμερο που ορίσαμε με την define. Την πραγματική διεύθυνση, εκεί που ξεκινάει ο πρώτος καταχωρητής, ο CTL. Άπαξ και το κάνετε αυτό, παιδιά, εδώ πέρα, κατευθείαν, όταν λες μετά p-ethernet velos CTL, εννοείς ότι θέλω να γράψω ή να διαβάσω κάτι από αυτόν τον καταχωρητή και δεν ξαναμπλέκεις με διεύθυνση ξανά. Όταν λες p-eth velos στον transmit address register να ισούται με 0x 1000, τελεία. Αυτό το πράγμα σημαίνει ότι στον καταχωρητή Transmit Address Register
θα αποθηκευτεί η διεύθυνση 1000, που είπαμε ότι μπορεί να είναι η διεύθυνση αρχής του πακέτου που θέλουμε να στείλουμε, για παράδειγμα. Ή όταν πάω να διαβάσω μία μεταβλητή status ισούται με peth velos rsr, σημαίνει ότι φέρνω στην μεταβλητή status την τρέχουσα τιμή που έχει ο receive status register. Και δεν βλέπετε πουθενά να έχω ξαναχρησιμοποιήσει διευθύνσεις. Τελείωσαν οι διευθύνσεις με αυτό που έκανα. Αυτό γίνεται και στο Kinetis, μη σας φαίνεται περίεργο. Αν ανατρέξετε στο δεύτερο εργαστήριο, αν θυμάμαι καλά, που κάναμε, αυτό σας περιέγραψα, ένα πολύ μεγάλο αρχείο των 10.000 γραμμών, το οποίο όριζε τέτοιου τύπου structures και πήγαινε ένα βήμα παραπάνω. Σας έκανε define ότι μια ολόκληρη τέτοια έκφραση δεν θα βάζεις ούτε βέλος ούτε τίποτα. Θα βάζεις ένα όνομα και θα λες καταχωρητής RSR. Και είτε τον διαβάζεις είτε τον γράφεις. Χωρίς να φαίνεται ούτε το βέλος. Σας έκρυβε και το βέλος. Εδώ θα ήθελα, για να μπαίνουμε και λίγο πιο βαθιά στο πώς έχουν υλοποιηθεί αυτά τα πράγματα, να βάλουμε και το βέλος σε αυτά τα παραδείγματα που θα κάνουμε σήμερα, καθώς και στο USB που θα μελετήσουμε την ερχόμενη φορά. Λοιπόν, σβήνω αυτά τα παραδείγματα που έχουμε εδώ, που έβαλα, αφήνω μόνο την αρχικοποίηση πάνω και θα πάρω τον κώδικα που θα δούμε στη συνέχεια, το πρώτο παράδειγμα, να το μετατρέψω σε C. Σε assembly το έχω ήδη έτοιμο σε διαφάνεια, αλλά θα ήθελα πρώτα να το δούμε σε C, να καταλάβουμε τι κάνει που είναι πιο ευανάγνωστο και μετά να δούμε απλά και σαν assembly πώς θα μπορούσε να έχει υλοποιηθεί αυτός ο κώδικας. Καταρχάς λοιπόν, τον καταχωρητή κάπου μέσα στον κώδικα είναι αυτά, έτσι, δεν φαίνεται ούτε που αρχίζει η main, ούτε που τελειώνει, ούτε τι άλλος κώδικας είναι. Αλλά έστω ότι υπήρχαν οι εντολές που σας γράφω κάπου μέσα στον κώδικα. Και η πρώτη εντολή, έστω ότι έκανε pth velos τον controller, or ίσον με την τιμή, αυτή είναι εδώ. Στη συνέχεια, P Ethernet velos στον CFG, or ισούται με 3. Στη συνέχεια, P Ethernet velos tar ισούται με buffer address. Και τέλος, P Ethernet στον Transmit Control Register την τιμή αυτά εδώ. Για να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε τι προσπαθεί να κάνει αυτός ο κώδικας που θα μπορούσε να είναι αρχικοποίησης ή κάτι άλλο. Για να μπορέσουμε να ερμηνεύσουμε αυτές τις τιμές που βλέπετε, θα πάω παράλληλα να επαναφέρω την κάθε διαφάνεια που μας περιγράφει τα πεδία του κάθε καταχωρητή. Έτσι εξάλλου δουλεύουμε όταν γράφουμε κώδικα. Έχουμε μπροστά μας τι πεδία έχει ο κάθε καταχωρητής και αποφασίζω πώς θα τα οδηγήσω ή αν τα διαβάσω, τι θα καταλάβω διαβάζοντάς τα. Ας πάμε λοιπόν στον CTL, τον οποίον, όπως είπαμε, βάλαμε τιμή 8. Το 8 που βάλαμε, τι σημαίνει? Ότι αν το γράψουμε το 8 στο διαδικό, γράφεται 1, 0, 0, 0. Άρα 1, 0, 0, 0. Τι έχω κάνει, και 0 είναι βέβαια και όσα είναι παρακάτω. Τι έχω κάνει λοιπόν? Έχω βάλει έναν άσο στο Transmit Enable. Άρα προετοιμάζω το σύστημά μου ότι πρόκειται να κάνω αποστολή. Ενεργοποιώ το μονοπάτι της αποστολής. Το μόνο πράγμα που κάνω εδώ. Για να δούμε τη δεύτερη τιμή και το δεύτερο καταχωρητή. Είναι ο CFG καταχωρητής, ο configuration, και του βάζω τιμή 3, που στο διαδικό γράφεται 1-1 στα δύο τελευταία διαδικά ψηφία του. Ο καταχωρητής διαμόρφωσης, βάζοντας άσους μόνο εδώ και τίποτα άλλο παρακάτω, αυτό που επέλεξα να κάνω είναι να διαλέξω ταχύτητα 100 Mbps και δεύτερον, full duplex επικοινωνία. Δεν έχω διαλέξει τίποτα άλλο από τα υπόλοιπα, έχω αφήσει τις default τιμές. Συνεχίζω. Ο Transmit Address Register, θυμηθείτε ότι τον χρησιμοποιώ για να αποθηκεύσω
την διεύθυνση που αρχίζει το πακέτο που θέλω να στείλω. Άρα εδώ δεν έχει να κοιτάξω τίποτα στις διαφάνειες, είναι απλά μια συμβολική διεύθυνση, μια διεύθυνση που τη γράφω συμβολικά buffer address, όπου ξεκινάνε τα δεδομένα που θέλω να στείλω. Και ο TCR, θυμηθείτε ότι έχει στα 10 λιγότερο σημαντικά του, στα 11 λιγότερο σημαντικά του bit, το μήκος των δεδομένων που θέλω να σταλεί. Πόσα byte θα σταλούν από εδώ. Το FF είναι 8 bit, άρα δεν έγραψα τίποτα άλλο παρά μόνο στο πεδίο length ότι θέλω να σταλούν 255 bytes. Αυτό δήλωσα μόνο με αυτή την εντολή. Και με το που κάνω αυτό εδώ, κατευθείαν το σύστημά μου, εφόσον έχω γράψει στο length, έχει ξεκινήσει να στέλνει τα δεδομένα. Εγώ δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα άλλο. Αν θέλατε να το συμπληρώσουμε παρακάτω, θα μπορούσα μετά από κάποιο χρονικό διάστημα να πάω να ελέγξω. Τελείωσε η αποστολή του πακέτου που έκανα. Πώς θα μπορούσα να το κάνω αυτό. Θα πρέπει καταρχάς να πάω στον status καταχωρητή του transmitter, να τον, και να ελέγξω για παράδειγμα. Completed. Μήπως έχει χτυπήσει κάτι από τα σφάλματα. Πριν αρχίσω να στέρνω κάτι, μήπως θα έπρεπε να είχα βάλει μια εντολή να ελέγξει αν είναι idle ο πομπός, γιατί εδώ, όπως είδατε, ξεκίνησα να γράφω κατευθείαν, χωρίς να κάνω κάποιο έλεγχο. Να λοιπόν, τι επεκτάσεις μπορεί να κάνετε και τι μπορεί να σας ζητηθεί και στις εξετάσεις, παιδιά. Με βάση ένα τέτοιο παράδειγμα, που το έχει μέσα το βιβλίο σας, που θα το έχετε μπροστά σας, να κάνει κάτι άλλο λίγο πριν ή λίγο μετά. Σας έδωσα δύο χαρακτηριστικά παραδείγματα. Το πρώτο παράδειγμα, πριν ξεκινήσει να κάνει αποστολή, να τσεκάρει πρώτα είναι idle ο εκπομπός. Μετά την αποστολή, να τσεκάρει μήπως έχουμε κάποιο σφάλμα ή έχουμε κανονική ολοκλήρωση, εφόσον το completed γίνει ένα, χωρίς να έχουμε κάποια άλλη ένδειξη σφάλματος. Σας δείχνω αυτόν τον κώδικα που μόλις είδαμε, πώς θα μπορούσε να γραφτεί σε ARM assembly. Ο ARM ο επεξεργαστής έχει δύο τρόπους να γράψουμε συμβολική γλώσσα. Τον ARM και τον Thumb. Το ARM mode είναι 32-μπιτες εντολές. Δηλαδή μπορώ να έχω μέχρι 3 ορίσματα σε κάθε εντολή. Μπορώ να πω add το R1 με το R2 και το αποτέλεσμα να πάει στο R3. Να, 3 ορίσματα. Ή μπορώ να πω να προσθεθεί η τιμή του R1 με ό,τι έχει η τάδε διεύθυνση και το αποτέλεσμα να πάει στον R3. 3 ορίσματα έχω πάλι. Σε thumb mode οι εντολές είναι 16-μπιτες. Και εκεί υπάρχει περιορισμός ότι δεν μπορώ να έχω 3 ορίσματα σε μία εντολή. Μπορώ να πω για παράδειγμα add R1, R2 που σημαίνει R1 συν R2 και το αποτέλεσμα να πάει στο R1 πάλι. Δεν μπορώ να ορίσω τρίτο καταχωρητή μέσα στην εντολή. Θα το δούμε με το δεύτερο παράδειγμα, αυτό που σας περιγράφω τώρα. Εδώ πάντως οι εντολές είναι σχεδόν μία προς μία αυτά που είδαμε νωρίτερα στη C. Για παράδειγμα, για να δούμε πρώτα μία με τις εντολές. Δεν φαίνεται καταρχάς καθόλου αυτό εδώ, αυτό είναι βοηθητικό για τη C. Στην assembly αναγκαστικά θα χρησιμοποιήσουμε κατευθείαν τις διευθύνσεις που έχουμε. Και η πρώτη εντολή παίρνει ό,τι είχε πριν το control και απλά αφήνει τα υπόλοιπα ό,τι είναι και κάνει άσο μόνο το transmit enable, μόνο το τέταρτο bit. Αυτό για να γίνει πρέπει καταρχάς σε έναν καταχωρητή βάσης όπως λέμε, τον R3 έχω διαλέξει για αυτή τη δουλειά, να φορτώσουμε το Ethernet base που σας το όρισα νωρίτερα. Στη συνέχεια, για να διαβάσω τον Ethernet controller, αυτό το Ethernet controller μπορεί να είναι καθαρά το offset, η τιμή 0 δηλαδή που είχαμε δει από τον πίνακα. 0 συν την τιμή που έχει ο R3, άρα το αποτέλεσμα της πρόσθεσης, αυτά τα τετράγωνα άγκιστρα που βλέπετε, σημαίνουν ότι πρέπει να προσθέσω τις δύο τιμές και να χρησιμοποιήσω το αποτέλεσμα της πρόσθεσης. Εδώ θα το χρησιμοποιήσω ως διεύθυνση. Τι βγάζει το αποτέλεσμα? Ethernet base συν 0 offset, άρα Ethernet base. Εκεί εξάλλου είπαμε βρίσκεται ο Ethernet controller. Πάρε λοιπόν τα περιεχόμενα του Ethernet controller και φόρτωσέ τα, load register σημαίνει αυτή η εντολή, στον R4 καταχωρητή. Τον R4 θα τον κάνω OR με τον εαυτό του και τη μάσκα 8 του 16 αδικού.
Γιατί είπαμε η πράξη OR με μάσκες μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε άσους μεμονωμένα bit χωρίς να πειράξουμε τα υπόλοιπα. Αυτό που θα βγει από την OR, και το έχω αποθηκεύσει πάλι στο R4, τώρα το ξαναστέρνω με μια store εντολή πίσω στον Ethernet Control. Αποθηκεύω δηλαδή το αποτέλεσμα της πράξης. Και με αυτές τις τρεις εντολές, ουσιαστικά υλοποίησα αυτό εδώ τη C. Καταλαβαίνετε ότι και αυτό θα χρειαστεί τρεις εντολές, να διαβάσω πρώτα την τιμή του CFG, να την κάνω OR με τη μάσκα που θα έχει 3 και να ξανααποθηκεύσω το αποτέλεσμα στο CFG. Να το. Load τον CFG, δεν ξαναεξηγώ πάλι το τι γίνεται μέσα στα άγκιστρα, κάνε το OR με την τιμή 3 και ξαναστείλε το αποτέλεσμα πίσω στο CFG. Η τέταρτη τιμή δεν προϋποθέτει να διαβάσω πρώτα τον TAR, απλά κατευθείαν πρέπει κάπου να φορτώσω τη σταθερά buffer address και μετά να τη στείλω στον TAR. Αυτό γίνεται με αυτές τις δύο εντολές. Αυτός ο τρόπος είναι φόρτωση διεύθυνσης σημαίνει το ίσον στον καταχωρητή R4 και αυτή τη διεύθυνση μετά στείλ την σαν περιεχόμενο στον καταχωρητή TAR. Το τελευταίο είναι φόρτωση σταθεράς, που είναι το μήκος των δεδομένων που θέλω να στείλω, σε έναν προσωρινό καταχωρητή και πάρε αυτό τον προσωρινό καταχωρητή και στείλ το τελικά στο TSR, ώστε να ξεκινήσει η αποστολή. Νομίζω ότι αν συγκρίνετε τις εντολές μία προς μία τη C με τις τριάδες ή διάδες εντολών που σας είπα τώρα, θα μπορέσετε εύκολα να καταλάβετε πώς γίνεται η μετάφραση από C σε assembly. Επαναλαμβάνω, την assembly δεν θα την χρησιμοποιήσουμε. Εγκυκλοπαιδικά έτσι σας δείχνω τώρα πώς σε assembly θα μπορούσε να γράψει κάποιος, γιατί θέλω να δείτε λίγο και την thumb γλώσσα που χρησιμοποιεί το δεύτερο παράδειγμα. Έρχομαι λοιπόν και αλλάζω όχι αυτό εδώ, γιατί αυτό όταν γράφω C για τη δουλειά που σας περιέγραψα πριν, μου χρειάζεται. Είναι η προϋπόθεση για να έχω διαθέσιμες μετά τις δηλώσεις αυτού του τύπου και να μπορώ να χρησιμοποιήσω τους καταχωρητές με αυτή τη μορφή. Θα σβήσω μόνο αυτό το κομμάτι. Και έστω ότι, όπως βλέπετε, εγώ κρατάω την assembly που σας έχω στο βιβλίο και πρέπει ταυτόχρονα να τη μεταφράσω, να κάνω την αντίθετη δουλειά, να πάρω assembly και να την κάνω C για να σας περιγράψω τι γίνεται στον πίνακα και να το δείτε πρώτα από C. Έτσι λοιπόν, αυτό που κάνω είναι λοιπόν, P, F, βέλος, C, F, G, OR ισούται με 0χ, F, F. Στη συνέχεια, P, Ethernet, Interrupt Enable Register, ισούται με 3. Και τέλος, P, Ethernet, Control Register, OR ισούται με 4. Αυτές οι τρεις εντολές σε C ουσιαστικά είναι αυτό που θα δούμε αργότερα σε γλώσσα assembly, thumb mode όμως. Για να πάμε πάλι στον πίνακα των καταχωρητών, να βρούμε τα πεδία και να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε τι είδους αρχικοποίηση πάει να κάνει αυτό εδώ το παράδειγμα. Για να γυρίσω λοιπόν στον πίνακα. Και η πρώτη εντολή κάνει OR το CFG με την τιμή FF. Αυτό σημαίνει ότι ο CFG, όλα τα πεδία του, μέχρι το 7, θα γίνουν όλα 1. Τα υπόλοιπα δεν θα πειραχτούν, δεν θα τα χαλάσω. Τι σημαίνει μέχρι το 7 ότι θα γίνουν 1?
Αφού θα κάνω ένα το SPD, θέλω ταχύτητα 100 Mbps. Αφού θα γίνει ένα το FD, θέλω full duplex. Αυτό δεν ξέρω τι κάνει, αλλά εν πάση περιπτώσει και αυτό ένα θα γίνει. Αυτό ότι θέλω όλα τα έγκυρα πακέτα να γίνονται δεκτά. Αυτό ότι δεν θέλω να γίνεται broadcasting. Αυτά μπορεί και να είναι ασύμβατα, αλλά έστω ότι δεν είναι ασύμβατα και ότι με 0 κάνω επίτρεψη στο ένα πεδίο και με 1 στο άλλο. Αυτό ότι κάτι θέλω να γίνεται με τα multicast πακέτα και να λαμβάνονται και unicast πακέτα φυσικά. Έστω λοιπόν ότι όλα αυτά τα κάνω ένα με την πρώτη εντολή που διάλεξα. Η δεύτερη εντολή βάζει την τιμή 3 στον Interrupt Enable Register. Με άλλα λόγια κάνει άσο τα δύο τελευταία λιγότερο σημαντικά bit του Interrupt Enable Register. Για να πάμε εδώ και να δούμε. Άσος εδώ σημαίνει ότι θέλω να προκαλείται interrupt όταν ο καταχωρητής διαχείρισης ολοκλήρωσε το έργο του. Εδώ όμως θέλω να παίρνω και interrupt όταν ολοκληρώνεται η λήψη ενός πακέτου. Άρα, προετοίμασα τη λήψη interrupts. Θα δέχομαι interrupt αν φτάνει ένα πακέτο στο δέκτη. Και η τελευταία εντολή στον controller έβαλε την τιμή, όχι έβαλε την τιμή, το 4 στο διαδικό είναι 1, 0, 0, άρα το bit νούμερο 2 το έκανε 1 χωρίς να πειράξει τίποτα άλλο. Αυτό έκανε η τελευταία εντολή. Πάω λοιπόν στον control και κοιτάω τι κάνει το bit νούμερο 2. Το bit νούμερο 2, όπως μπορεί να φανταστείτε αφού τα υπόλοιπα αφορούσαν λήψη, κάνει enable το receiver, το τελευταίο στάδιο. Αφού έκανα πρώτα την αρχικοποίηση, μετά λέω να επιτρέψω τώρα το receiver, ώστε από εδώ και πέρα ό,τι πακέτο φτάνει να χτυπάει interrupt. Τον κώδικα το σταματάω εδώ. Όμως θα μπορούσα να σας ζητήσω να ορίσετε τι θα έπρεπε να γίνεται μέσα στην interrupt service routine, που θα χειρίζεται το interrupt όταν μάλλον ολοκληρώνεται η λήψη ενός πακέτου. Τι θα μπορούσατε να περιλάβετε σε μια τέτοια interrupt service routine? Πρώτα απ' όλα, για να μην προσπαθείτε να φανταστείτε χωρίς να παίρνετε ιδέες τι πραγματικά μπορεί να κάνετε, το πιο απλό είναι να πάτε κατευθείαν στον καταχωρητή ελέγχου του receiver και να δείτε τι πράγματα θα μπορούσες να ελέγξεις όταν φτάνει ένα πακέτο. Πρώτον, ότι πράγματι έφτασε ένα πακέτο και δεύτερον, αν έφτασε σωστά ή αν μπορώ να προετοιμάσω το μεθεπόμενο πακέτο για να φτάσει. Έτσι λοιπόν, σας γράφω με ψευδογλώσσα το τι θα μπορούσατε να κάνετε μέσα στην interrupt service routine και σκεφτείτε το ως άσκηση αυτό. Το πώς την ψευδογλώσσα θα μπορούσατε να την κάνετε αντίστοιχες εντολές της C για να επιτύχετε το στόχο σας. Για να δούμε λοιπόν. Μέσα στην interrupt service routine θα την πω receive ISR. Θα μπορούσατε λοιπόν να επιβεβαιώσετε πρώτα απ' όλα αν έφτασε ένα πακέτο. Αν η αιτία που πήρατε interrupt είναι επειδή έφτασε ένα πακέτο. If λοιπόν, ποιο πεδίο είναι αυτό που δείχνει αν έφτασε ένα πακέτο? Στον Ethernet RSR το πεδίο REC. If RSR, τώρα δεν το γράφω με τη σύνταξη που θα είχαμε στη C, αυτό κοιτάξτε πώς θα μπορούσατε να το κάνετε μόνοι σας και σκεφτείτε το αυτό εδώ. Αν λοιπόν Ethernet RSR το πεδίο του REC είναι 1, τότε έχω λάβει κάποια πράγματα. Προσέξτε, αυτό θα μπορούσατε να το δείτε και από κάπου αλλού. Αν κοιτάξετε τα interrupt flags, το αν έφτασε ένα πακέτο θα μπορούσα να το τσεκάρω και από εδώ. Άρα, ισοδύναμα θα μπορούσα να πω, ή σε αυτή την συνθήκη θα μπορούσα να πω, αν το REC είναι 1 και, στο βάλω και αυτό. End. Σε ποιον καταχωρητή? Στον καταχωρητή interrupt status θα το ελέγξω. Αυτός μου δείχνει ποια interrupt έχουν χτυπήσει. Στον ISR λοιπόν το RCOM. Ethernet ISR, το receive completed είναι 1. Αν λοιπόν ισχύουν αυτά τα δύο, σημαίνει ότι έφτασε ένα πακέτο, αδιαμφισβήτητα. Πριν όμως πάω να πάρω το πακέτο και να στείλω τα δεδομένα του κάπου αλλού, πρέπει να ελέγξω αν έχω σφάλματα.
Άρα λοιπόν, πρέπει μέσα εδώ να κάνω ένα δεύτερο έλεγχο. Για να δούμε ποια πεδία μου δείχνουν σφάλματα. Για να δούμε λοιπόν. Καταρχάς, ας κοιτάξω αυτά που έχω μπροστά μου, που είναι οι αιτίες για άλλες διακοπές. Ποια σχετίζονται με τη λήψη, αλλά με πρόβλημα στη λήψη. Airbnb. Ότι υπάρχει πρόβλημα, δεν έχω buffers διαθέσιμους. Overrun. Δύο πράγματα μπορώ να τσεκάρω από εδώ. Ας βάλω λοιπόν μία if γενικά. If Ethernet ISR τελεία RBNA or Ethernet ISR τελεία receiver overrun ισούται με ένα. Τότε πρέπει να κάνω handle τα λάθη μου. Έστω ότι θα καλέσω τότε μια άλλη ρουτίνα που θα τα χειριστεί τα σφάλματα και θα κάνει κάποιες δραστηριότητες. Θα πω αυτή τη ρουτίνα, handle errors. Δεν ξέρω τι θα κάνει. Σας λέω όμως ότι κάπου θα πρέπει να κάνω μια διαχείριση τέτοιων πραγμάτων εδώ. Αλλιώς, else, αν δεν έχω σφάλματα, τότε θα πρέπει να πάω να πάρω τα δεδομένα και να τα χρησιμοποιήσω. Και πάλι δεν θα πω κάτι τώρα εδώ πιο συγκεκριμένο, ας πούμε ότι καλώ μια ρουτίνα που πάει και βλέπει τους buffers ποιοι είναι γεμάτοι και παίρνει τα δεδομένα τους και τα μοιράζει στις εφαρμογές, στα applications. Θα το πω deliver data, χωρίς να δώσω εξηγήσεις τι θα κάνω παρακάτω εκεί. Τελείωσαν οι if, ναι. Μέσα στην interrupt service ρουτίνα όμως πρέπει να προετοιμάσω, δεν θα αφήσω ξεκάρφωτο τον receiver και άμα φτάσει ένα καινούριο πακέτο να μην ξέρει πού να το αποθηκεύσει. Πρέπει πριν τελειώσω να φροντίσω ένας άδειος buffer να είναι διαθέσιμος αν φτάσει κάτι καινούριο πάλι να πάει να αποθηκευτεί. Άρα, το τελευταίο που θα κάνω εδώ πέρα μέσα είναι να πάω στο Ethernet Receive Buffer Q Pointer, να του δώσω ένα buffer νέο, για να μπορέσει να δουλέψει. Ελπίζω περιγραφικά να καταλαβαίνετε λίγο τι προσπαθώ να κάνω εδώ. Δεν είναι εντολές C, είναι τύπου ψευδοαλγόριθμος που περιγράφω το τι θα έπρεπε να ελέγξω σε μια interrupt service ρουτίνα και ποιες δουλειές να κάνω σε μια τυπική interrupt service ρουτίνα. Και το μάθημά μας θα τελειώσει αγνοώντας αυτό το κομμάτι που ήταν αλγοριθμικό και κοιτώντας μόνο αυτές τις εντολές, τις τρεις εδώ σε C, πώς με thumb mode assembly θα μπορούσα να είχα περιγράψει τα ίδια πράγματα. Να δείτε απλά λίγο και τη σύνταξη της σε thumb mode. Να το παράδειγμα αυτό. Προσέξτε, σε thumb mode δεν μπορώ να διαβάζω 32-μπιτες τιμές κατευθείαν. Γι' αυτό τους καταχωρητές, αν θέλω να τους φορτώσω με μια 32-μπιτη τιμή, την μεταφέρω, συγγνώμη δεν είμαι στο παράδειγμα 2, εδώ είναι το παράδειγμα, την μεταφέρω κομματιαστά. Όταν βλέπετε σε έναν καταχωρητή ή σε μία τιμή το H ή το L, όπως έχετε ήδη καταλάβει, αναφέρομαι στα 16 περισσότερο σημαντικά bit ή στα 16 λιγότερο σημαντικά bit, αντίστοιχα. Έτσι λοιπόν εδώ, το Ethernet base δεν μπορεί να πάει κατευθείαν στον R3, η 32-bit τιμή του Ethernet base. Παίρνω πρώτα το πιο σημαντικό κομμάτι, τα 16 bit, και τα φορτώνω στον R3 και μάλιστα με αυτή την εντολή φορτώνονται μόνο τα 16 λιγότερο σημαντικά του R3. Και πρέπει να ακολουθήσει μια τέτοια εντολή στο high του R3 που σπρώχνει από τις λιγότερο σημαντικές θέσεις στις περισσότερο σημαντικές θέσεις. Ομοίως και το Ethernet base στο low. Μόνο που αυτό, επειδή θα πάει στις 16 λιγότερο σημαντικές, δεν χρειάζεται να το σπρώξω αριστερά ή δεξιά κάτι. Θα μείνει εκεί. Άρα λοιπόν δείτε ότι χρειάζομαι 3 μάλλον εντολές για να κάνω κάτι που σε ARM mode το έκανα με μία εντολή. Το να φορτώσω απλά τη διεύθυνση του Ethernet base στον R3. Από εκεί και πέρα όμως, εδώ δεν υπάρχει κάποια τιμή
που να είναι 30 διάμπητη, το Ethernet configure είναι offset, είναι ένας μικρός αριθμός και χωράει. Φορτώνω λοιπόν την τιμή του Ethernet configure, φορτώνω και τον R5 με την άμεση τιμή FF και κάνω OR πράξη μεταξύ των δύο καταχωρητών. Δυστυχώς σε thumb mode έχω περιορισμούς και στο τι μπορώ να κάνω με immediate διευθυνσιοδότηση. Άρα βλέπετε ότι είναι πολλά τα βήματα που χρειάζονται οι εντολές. Αφού κάνω το OR, αποθηκεύω τα αποτελέσματα πίσω πάλι στον CFG. Στη συνέχεια είναι λίγο πιο εύκολα τα πράγματα για να ενεργοποιήσω τα interrupts από τον Interrupt Enable Register. Απλά φορτώνω κατευθείαν την τιμή 3 και την στέρνω πίσω στον Interrupt Register μέσω του προσωρινού R5. Και τέλος, φορτώνω για τον CTL πρώτα απ' όλα την αρχική του τιμή, κάνω OR με την τιμή 4 που δεν μπορώ να βάλω κατευθείαν την σταθερά μέσα στην OR, πρέπει να τη φορτώσω και αυτή σε έναν ενδιάμεσο προσωρινό καταχωρητή και στο τέλος ξαναεπιστρέφω πάλι την τιμή. Στη δε διαφάνεια αυτή θα βρείτε κάπως παρόμοια πράγματα από αυτά που σας περιέγραψα το τι θα πρέπει να γίνεται μέσα στην Interrupt Service Routine νωρίτερα στον πίνακα. Οπότε νομίζω ότι με αυτά που κάναμε σήμερα έχετε μια καλή ιδέα στο πώς μπορεί κάποιος να διαχειριστεί και πώς να αναπτύξει ακόμα και έναν οδηγό για Ethernet κάρτα. Όχι μόνο για αυτό το σύστημα, αλλά και γενικότερα.